τι θα θέλουν να αλλάξει το πανεπιστήμιο. Τι προβλήματα έχουν, να δούμε το βίντεο. Περισσότερη οργάνωση νομίζω. Αυτό. Βασικά να ασχοληθούν περισσότερο με το θέμα, να έχουν δραστηριότητες αθλητικές. Τι άλλο. Να συγκεντρωθούν στα μαθήματα που χρειάζεται και όχι τα γενικής παιδείας που λέμε, τα εξωσχολικά δηλαδή. Θα ήθελες, ας πούμε, γυμναστήριο καινούριο, θα ήθελες γήπεδο, βιβλιοθήκη, τι θα ήθελες? Αυτά χρειάζονται, κυρίως οι βιβλιοθήκες. Να πηγαίνουν οι μαθητές εκεί πέρα. Ό,τι απορίες έχουν να ανοίγουν τα βιβλία τους χωρίς να πηγαίνουν κάπου αλλού. Όπως είπατε, γυμναστήρια, γήπεδα, να μην βγαίνουν έξω κάπου αλλού. Πάρα πολλά πράγματα καταρχήν. Όπως καινούργιες αίθουσες, πιο πολλά συγγράμματα. Έχει πάρα πολλά ελλείμματα γενικώς όλο το Αριστοτέλειο. Εσύ? Βασικά όπως είπε είναι πάρα πολλά. Αρχικά να δίνονται τα βιβλία πιο νωρίς, καινούργιες αίθουσες, προγράμματα, όλα αυτά. Οι εγκαταστάσεις εδώ πέρα είναι λίγο πρωτόγονες σχετικά με το εξωτερικό. Αυτά και πολλά. Βασικά με αυτό που με ενδιαφέρει είναι οι καθηγητές. Να είναι πιο σωστοί. Πιο σωστοί ως μάθημα, πιο σωστοί στην παράδοση. Να ακούνε τους φοιτητές, να μην αποφασίσουν μόνοι τους. Αυτά. Να ελέγχονται δηλαδή καλύτερα από την Βρετανία. Βεβαίως, βεβαίως. Γιατί είναι απαράδεκτες οι εξετάσεις. Να δίνονται τα συγγράμματα πιο γρήγορα, γιατί δεν έχουν χρόνο οι φοιτητές να προετοιμαστούν για την εξεταστική. Να έχουμε καλύτερες εγκαταστάσεις. Μόλις το είπε κιόλας, καλύτερες εγκαταστάσεις, να είναι πιο σαφείς τα μαθήματα που πρέπει να δίνουμε με το ίντερνετ και το διαδίκτυο, να μπορούμε να τα κάνουμε πιο εύκολα, να τα καταφέρνουμε, να μην χρειάζεται να μπαίνουμε, να βγαίνουμε, να είναι μεγαλύτερες οι προθεσμίες, αυτά. Καταρχάς πιστεύω πως πρέπει να αλλάξουν οι εγκαταστάσεις σε ένα πανεπιστήμιο και από εκεί και πέρα πρέπει να έρθουν καλύτεροι καθηγητές, οι οποίοι να σέβονται αυτό που κάνουν και να κάνουν τη δουλειά τους τίμια. Επιστρέφουμε στο αμφιθέατρο. Όπως είπα και στην αρχή της εκπομπής, μια εκπομπή φοιτητική δεν έχει παρά να ασχοληθεί με τις πριτανικές εκλογές. Κύριε Λογοθετήδη, είστε υποψήφιος πρίτανης. Ακούσαμε τους φοιτητές. Θέλουν εγκαταστάσεις, βιβλία, οργάνωση, καθηγητές, έλεγχος καλύτερος. Τα είπαν όλα. Τα είπαν όλα, δεν άφησαν τίποτα. Ναι, βεβαίως προηγουμένως. Πολλές απαιτήσεις έχουν. Όχι απαιτήσεις, περιγράφουν τι θα ήθελαν. Θα μπορούσαν να συνεχίσουν τα ερωτήματα και να βάζουν και ακόμη μερικά. Προηγουμένως περιγράψαμε μερικά από αυτά. Είπατε για παράδειγμα, το όραμα. Το όραμα. Μέσα στο όραμα, μεταξύ άλλων, ήταν οι εγκαταστάσεις, ο εξοπλισμός. Ο εξοπλισμός ο εκπαιδευτικός και ο εξοπλισμός ο ερευνητικός. Η μετεγκατάσταση. Θέλουμε χώρους. Ακόμη και να βρίσκαμε εξοπλισμό, πού θα τον βάζαμε? Δεν έχουμε χώρους. Επομένως, χρειαζόμαστε παραπάνω χώρους να μετεγκατασταθεί ένα κομμάτι του πανεπιστημίου άμεσα τα επόμενα χρόνια για να μπορέσουν να βρεθούν χώροι και για τα υπόλοιπα τμήματα τα οποία θα βρεθούν και θα μείνουν εδώ. Δεύτερο, μίλησαν για τα συγγράμματα. Είναι ένα θέμα το οποίο πονά τους φοιτητές μας, ιδίως από πέρσι που αρχίσαμε με τον καινούριο νόμο να μοιράζουμε τα συγγράμματα. Δεν ήμασταν έτοιμοι. Σήμερα όμως είμαστε πολύ καλύτερη κατάσταση, όλα τα τμήματα του Πανεπιστημίου. Φαντάζομαι σε ένα χρόνο να έχει τελειώσει αυτή η διαδικασία, δηλαδή η μηχανοργάνωση και ο γρήγορος και ο άμεσος τρόπος με τον οποίο τα συγγράμματα θα δίδονται. Οι φοιτητές μας είπαν βεβαίως θέλουν καλύτερα προγράμματα, ύλη, καθηγητές, οι οποίοι να. Και έλεγχο, αξιολόγηση, αυτό ακριβώς πήγαινα να πω, να αξιολογούνται ή να ελέγχονται. Να ελέγχονται βεβαίως για το έργο το οποίο παρέχουν, όχι μόνο οι καθηγητές, αλλά και οι υποδομές που έχουν, οι υπηρεσίες που παρέχουν, η γραμματιακή υποστήριξη και αυτούς που βλέπουν άμεσα οι φοιτητές από την πρώτη μέρα ως την τελευταία μέρα. Δηλαδή, μας μίλησαν για πολλά πράγματα. Μας μίλησαν για εγκαταστάσεις. Ανθρώπινα πράγματα θα λέγαμε. Καθημερινά. Δεν είπανε κάτι εξωπραγματικό. Όχι. Επίσης, μιλήσανε για τις εγκαταστάσεις που χρειάζονται. Περισσότερο γυμναστήριο, χώρους, φωτισμό. Απλά πράγματα, καθημερινά πράγματα, τα οποία δεν θέλουν μόνο οι φοιτητές, θέλουν και όλο το προσωπικό του πανεπιστημίου να μπορεί να κυκλοφορεί, οι βιβλιοθήκες να υπάρχουν. Η βιβλιοθήκη μας δουλεύει μεν και Σαββατοκύριακα, αλλά θα θέλαμε να δουλεύει όλο το. Ακριβώς. Όλο το 24ωρο, αν είναι δυνατόν να λειτουργήσει, ή και χώροι ίντερνετ καφέ να κάνουμε στο πανεπιστήμιο, να υπάρχει μια ζωντάνια. Φοιτητές μας και οι καθηγητές, το προσωπικό, οι μεταπτυχιακοί, οι ερευνητές θα βρίσκονται μέσα στο ίδρυμά μας. Όλο το 24ωρο.
Αυτό θα ήταν ευχής έργων. Εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι άλλο. Η Πριτανία τώρα, ο κύριος Μάνθος, που είναι ένας πολύ αξιόλογος Πρίτανης, έχει πετύχει πάρα πολλά πράγματα κατά τη διάρκεια της θητείας του. Δεν τα έχει κάνει πολλά από αυτά εγκαταστάσεις που λέτε καινούργιες λόγω έλλειψης χρημάτων, που το βασικότερο. Τι καινούριο μπορούμε να βρούμε να αποκτήσει το Πανεπιστήμιο παραπάνω χρήματα, έτσι ώστε να αποκτήσει καινούριες εγκαταστάσεις? Σήμερα είναι επιτακτικότερο από κάθε άλλη φορά να κάνουμε κινήσεις. Το Πανεπιστήμιο έχει τις δυνάμεις, έχει και τα δικά του χρήματα, ουσιαστικά αυτοχρηματοδοτείται. Ο κόσμος δεν το ξέρει αυτό. Και τη Λέσχη χρηματοδότησε φέτος κιόλας. Χρηματοδότησε και τη Λέσχη. Θα έχουμε να λύσουμε και το πρόβλημα της Λέσχης. Θα πρέπει να το ξέρουν οι φοιτητές μας. Το έχουμε ακούσει ότι από 1η Σεπτεμβρίου, σύμφωνα με τα στοιχεία που έχουμε, η Λέσχη θα είναι κλειστή. Άρα χρειάζεται μια διεκδίκηση να καταλάβει και το Υπουργείο ότι χωρίς λεφτά δεν μπορούν να γίνουν πράγματα. Ο κύριος Μάνθος προσπάθησε, βρέθηκε σε μια δύσκολη περίοδο, θα ομολογουμένως, στην τελευταία τετραετία. Όμως, σήμερα η οικονομική κατάσταση, η πίεση την οποία δεχόμαστε από παντού ως χώρα, ως άνθρωποι, ως άτομα, ως ίδρυμα, επιβάλλουν να κάνουμε πολύ περισσότερες κινήσεις, αλλά και η πολιτεία να λάβει υπόψη ότι εάν δεν επενδύσει παραπάνω, είτε όπως είπαμε στις εγκαταστάσεις, στον εξοπλισμό, στον άνθρωπο, στους ανθρώπους, στην παιδεία και στην έρευνα με ποσά τα οποία είναι μεγαλύτερα στο ΑΕΠ σε ποσοστό, μεγαλύτερα και αντίστοιχα εκείνων των χωρών της Κεντρικής Ευρώπης, δεν μπορούμε να κάνουμε καλύτερη ποιότητα παιδείας, δεν μπορούμε να κάνουμε έρευνα, δεν μπορούμε να βγάλουμε αποτελέσματα από την έρευνα, τα οποία θα πρέπει να τα αξιοποιήσουμε καταλήλως και να βοηθήσουμε και την περιοχή, όπως τη δική μας την περιοχή, με νέα πράγματα, με νέες δυνατότητες για τεχνολογικά αποτελέσματα, τα οποία θα μεταφερθούν έξω στην πόλη. Όχι μόνο οι απόφοιτοι μας, οι οποίοι θα είναι ικανοί, και οι μεταπτυχιακοί μας απόφοιτοι, αλλά και τα αποτελέσματα της έρευνας. Χωρίς αυτά να μεταφερθούν σε μια σύγχρονη κοινωνία, δεν μπορεί η κοινωνία αυτή να γίνει παραγωγική. Αυτό που μας λείπει γενικά είναι η παραγωγή, η δημιουργία. Να περάσουμε στους φοιτητές μας, στους μαθητές μας, στους μεταπτυχιακούς μας. Πρέπει να είμαστε δημιουργικοί και παραγωγικοί ως κοινωνία. Λοιπόν, αν δεν επενδύσει η κοινωνία, αν δεν το καταλάβει, που οφείλουμε και εμείς να την πείσουμε τον εκάστοτε Υπουργό Παιδείας, αλλά και τον Υπουργό Οικονομικών, αλλά και τον Πρωθυπουργό, να πιστούν να επενδύσουν στην παιδεία. Πού είναι το βασικότερο? Χθες το βράδυ ένας φίλος από την Γαλλία μου τηλεφώνησε, έμαθε ότι κατεβαίνω ως Πρίτανης και ρώτησε τι μπορεί να κάνει και αυτός ο άνθρωπος να βοηθήσει από εκεί, ως συνήθως κάνουν έτσι οι φίλοι. Και μιλώντας έτσι για αυτό το όρμα, για αυτό περίπου που μιλάμε και τι πρέπει να γίνει, ξέρει τα πράγματα. Από εδώ από τη Θεσσαλονίκη τελείωσε, από το Τμήμα Χημείας, μου είπε ότι η πίεση που δεχόμαστε εμείς σήμερα, η προσπάθεια που πρέπει να γίνει προς τα πανεπιστήμια και η επένδυση αυτή που ανέφερα, είναι τελείως αντίστοιχη και στη Γαλλία. Ο κύριος Σαρκοζή λέει, προχθές ανακοίνωσε και μάλιστα μου τηλεφωνούσε από το Παρίσι, ενώ είναι στο Μπορντό, πήγε να χτίσει ένα κέντρο και σε ένα καινούριο πανεπιστήμιο εκεί. Μεταφέρθηκε στο Παρίσι για να συζητήσουν τις προτάσεις που έκανε ο κ. Σαρκοζή, οι οποίες προβλέπουν 19 δισεκατομμύρια ευρώ για την ανώτατη παιδεία τα επόμενα χρόνια και την έρευνα. Είναι η μεγαλύτερη επένδυση που γίνεται, δηλαδή στο ύψος που έχουμε το ΕΣΠΑ, το δικό μας. Είναι περίπου 20 δισεκατομμύρια. Μόνο για την παιδεία και την έρευνα τα άμεσα 4 χρόνια. Φανταστείτε λοιπόν πόσο σημασία δίνουν. Όχι μόνο οι Έλληνες πρέπει να δώσουν, όχι μόνο οι Γάλλοι, όλοι. Όλη η Ευρώπη δεν έχει άλλο από το να επενδύσει στην παιδεία, στη γνώση και στην έρευνα. Εμείς και τα μισά να πάρουμε, ικανοποιημένοι θα είμαστε. Το 1/10 ας πάρουμε, θα είμαστε πολύ ικανοποιημένοι. Κύριε Λογοθετή, θα ήθελα εδώ πέρα να αλλάξουμε λίγο τους όρους. Έχουμε ετοιμάσει ένα βίντεο και αντί για μένα ρωτάνε οι φοιτητές τι θέλουν να σας ρωτήσουν. Ωραία. Ας ακούσουμε. Τι θα έκανε για το πανεπιστήμιο? Γενικά. Γενικά, τι θα μπορούσε να κάνει για το πανεπιστήμιο και τι θα μπορούσε να προσφέρει παραπάνω στους φοιτητές από ό,τι ο προηγούμενος. Είναι αποφασισμένος να λάβει τόσο μεγάλο έργο? Ωραία ερώτηση. Ποια ήταν η ερώτηση?